Τώρα που έχουμε χειμώνα τρώμε λάχανο, έτσι, δεν τρώμε ούτε ντομάτα, άντε και καλαμαρούλι. Και τι άλλο κάνουμε, παίρνουμε καλά μαχαίρια, οπινέλ, αυτό εδώ το υπέροχο σετάκι, για να μας κάνει τη ζωή μας και τις κοπές μας πιο εύκολες και πιο σωστές. Έτσι θα πηγαίνετε στο λάχανο για να το κόβετε, αν δεν έχετε μαντολίνο και αν δεν θέλετε να ζοριστείτε και να κοπείτε. Κοιτάξτε, θα πηγαίνετε πάντα κατά αυτό εδώ τον τρόπο και αυτή τη ροή με τα νερά του. Ένα τρυφερό κλωναράκι από σέλερι ή σέλινο. Τα αγαπημένα σας και τα αγαπημένα μας μήλα ζαγορίν. Λίγα καπουρδισμένα καρύδια, χοντροσπασμένα με το χέρι, λίγο χυμό λεμονιού τώρα και με ένα ωραίο πίλερ θα πάρουμε φλίδες για να δώσουμε μια άλλη έτσι essence, μια άλλη νότα, μια άλλη γεύση με γίδινο τυρί, με τρούφα από το φίλο μας το Γιάννη τον Μαστοράκη, ή μέσα ή και από πάνω μετά. Θα βάλω και μέσα και από πάνω. Λεπτές αέρινες φέτες από απάκι κοτόπουλο. Το βάζουμε και αυτό μέσα, κάνουμε τη σάλτσα, στείνουμε το πιάτο και σπάμε παξιμάδια. Για το dressing ή αλλιώς τη σάλτσα θέλουμε ένα έξτρα παρθένο ελαιόλαδο ανατέρας ποιότητας. Το συγκεκριμένο είναι και από τη Σιτία. Θέλουμε καλό μέλι και όλος τυχαίως είναι και αυτό σιτιακό. Μιλόξιδο, μπορείτε να βάλετε και μουστάρδα, αλλά στο ξύδι μόνο μιλόξιδο. Αυτό το καθαρό αλάτι σε σχήμα πυραμίδας χρησιμοποιείται για να το θρηματίσετε στο τέλος του μαγειρέματος με τις άκρες σας των δακτύλων σας, είπαμε πάντα, ακούστε, πασπαλίστε ή πάνω από το πιάτο ή σε dressing. Απαλά. Φυσικό θαλασσινό αλάτι, ιδανικό συμπλήρωμα για γαστρονομικές δημιουργίες. Μαύρο πίπερο, salt όντιση, φυσικά. Μπόλικο, το ζητάει το λάχανο. Κουμπώνω, αναδεύω, νοστιμίζω και σερβίρω. Σταρένιο παξιμάδι τσικνάκι. Ακούστε. Θέλω να σημαίνει λίγο πιο σκυρό. Ακούστε. Για να πάρει λίγο τη γεύση και να μαλακώσει.